Γεια σας παιδιά, και σήμερα ο Αντώνης θα προσπαθήσει να βάλει 5 free kicks στον καλύτερο τερματοφύλακα της ομάδας. Θα κάνει 5 free kicks, να δούμε τι θα βάλει, και στο επόμενο θα κάνω κι εγώ. Πάμε! Τι? Ωραία, θα κάνω εγώ. Αλλά από τη μέση. 5! Δεν θα βάλει κανένα. Πώς και έτσι. Γαμώ την Παναχαϊκή μου! Πρώτο πέσει μακάκι. Τι θα κάνω? Πολύ. Ο καλύτερος τερματοφύλακας. Πανύψηρος, πανύψηλος. Τι άλλο χρειάζεται? Επίσης μετά θέλω να γράψετε στα σχόλια, θέλω να γράψετε στα σχόλια ποιος ήταν πιο καλός. Τι να είστε καλύτερα. Τελευταίο! Έλα, 1 στα 5, καλά, εγώ θα βάλω 0 στα 5, αλλά η υγεία είμαι πιο καλός. Εντάξει. Να, ο Αντώνης! Ναι! Πάμε να δούμε τι θα βάλει στον καλύτερο τερματοφύλακα της Παναχαϊκής. Να τη μάπα του. Κοιτάει. Αντώνης, έτοιμος να σουτάρει. Πάμε να δούμε. Και είναι γκολ! Θα με νικήσει η Σμέρνα. Σβήσαν τα φώτα, ρε. Πάμε να δούμε. Το χάνει. Σκληρό. Μετά θα μου κάνει ο Αντώνης 5 σουτ. Να δούμε. Το χάνει γι' αυτό. Άντε να καθίσω, εγώ λέω τώρα. Να δούμε. Βίντεο βγάζουμε, ρε. Και είναι γκολ, με νικάει. Εντάξει, πάει και σε ακαδημία, εγώ δεν πάω. Πας στο σχολείο όμως. Το χάνει 2 στα 5, εγώ 1 στα 5. Και τώρα θα μου κάνει ο Αντώνης. Α, καλά. Παίζει να έχω πιο λίγες ευκαιρίες. Κράτα την κάμερα. Ναι, εσύ. Κράτα την κάμερα να βλέπει και εμένα και τον αντίπαλο. Αυτό είναι για τον κάμεραμαν. Ευχαριστώ. Δεν πειράζει.